Καλώς ήρθατε! Θα κάνουμε ένα γρήγορο νόστιμο καλοκαιρινό φαγητό. Καθαρίζουμε και κόβουμε 5-6 πατάτες. Τα σκεύη και τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε στη συνταγή μπορείτε να τα βρείτε στο foodaholics.shop. Κόβουμε σε μεγάλα κομμάτια 4 ντομάτες. Κόβουμε σε φέτες 2 κρεμμύδια. Καθαρίζουμε και κόβουμε 3 κόκκινες πιπεριές και 1 πράσινη. Προσθέτουμε τις πατάτες. Πεντακόσια γραμμάρια χωριάτικη σπιτική σάλτσα. Και ανακατεύουμε. Αναμειγνύουμε 100 ml ελαιόλαδο. Με ρίγανη, θυμάρι, πάπρικα, αλάτι, πιπέρι και 3 κουταλιές μουστάρδα με κρόκο κοζάνης. Κόβουμε σε λωρίδες 1 κιλό φιλέτο κοτόπουλο. Το βάζουμε στην μαρινάδα και δουλεύουμε. Για να βλέπετε όλες τις νέες μας συνταγές, κάντε εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι και επιλέξτε να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις. Το τοποθετούμε στο ταψί και ανακατεύουμε. Ψήνουμε στους 200 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις μέχρι να ψηθεί το κοτόπουλο και οι πατάτες. Περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή θα βρείτε στο link στην περιγραφή. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και αφήστε το σχόλιο σας. Καλή επιτυχία!